Διάβαζα κάποια άρθρα το απόγευμα στο πρώτο θέμα για τον πρώην διαφημιστή που φυλακίστηκε για 8 ημέρες και που τα παιδιά του φυσικά παρότι του είπαν «Μπαμπά, δεν συμβαίνει τίποτα», έβλεπε ότι έχουν επηρεαστεί πάρα πολύ από τη γνώμη και τις κριτικές των άλλων. Δεν είμαι σε θέση να σχολιάσω την ιστορία ενός ανθρώπου που δεν γνωρίζω αναλυτικά. Με πολλή λεπτομέρεια και σπάζοντας όλους τους κώδικες που έχω τη δυνατότητα να σπάσω για τις συνδέσεις της σκέψης του. Ωστόσο είμαι σε θέση, γιατί το έχω βιώσει εμπειρικά από πολύ παιδί, να σχολιάσω ένα σχόλιο από κάτω, κάτω από το άρθρο. Με όλη του την καλή θέληση και έχοντας πλήρη άγνοια του τι ομολογεί, ένα σχολιαστής έλεγε «Έχω έναν φίλο χαζούλη που μου έδωσε το βιβλίο του πρώην διαφημιστή και κατάλαβα πολλά πράγματα». Όταν καταφέρνουμε και πείθουμε τον εαυτό μας ότι είμαστε καλοί, μειώνοντας και απαξιώνοντας μία μερίδα, το χαζούλης δείχνει ταυτόχρονα και καλοσύνη και μίσος, που πάντα όλοι παίζουμε με αυτούς τους δύο συνδυασμούς συναισθημάτων, σημαίνει ότι τελούμε υπό άγνοια. Γιατί σε άπειρα πράγματα υπάρχουν από πάνω μας γνώστες και μύστες και οι χαζούλιδες, οι αγαθοί, είμαστε εμείς. Όταν όμως μένουμε κατοχυρωμένοι στο εγώ μας, περιχαρακωμένοι από το μικρό κόσμο που έφτιαξε το μυαλό μας, ότι εμείς είμαστε καλύτεροι από κάποιους, πιο έξυπνοι, πιο ομορφωμένοι, πιο όμορφοι, πιο πλούσιοι, όσα έχει φτιάξει τεχνητά ο ανθρώπινος νους για να εξυψώνεται, τότε ζούμε σε μία πλάνη. Μία πλάνη η οποία μπορεί να επικρατεί για πάρα πολλά χρόνια και να έχουμε την ψευδαίσθηση της ελευθερίας και της ασφάλειας. Καλό είναι όμως, όπως έχουμε επίγνωση του τι υπάρχει από κάτω, να έχουμε επίγνωση και πώς δημιουργήθηκε. Οι άνθρωποι αυτοί που ονομάζουμε χαζούλιδες είχαν μία implosion, μία έκρηξη προς τα μέσα, σαν να δημιουργήθηκε μία μαύρη τρύπα στη ζωή τους και στον εγκέφαλό τους, λόγω των συναισθημάτων που δεν είχαν την ενέργεια, την αντοχή, τις ικανότητες και τις γνώσεις να επεξεργαστούν σαν μωρά ή σαν παιδιά στο περιβάλλον που μεγάλωσαν. Με λίγα λόγια, τους έρχονταν απανωτά χτυπήματα που ο οργανισμός τους δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει λόγω ηλικίας. Λοιπόν, το να παίρνουμε μία-μία θέση εξέχοντα, βαφτίζοντας αυτούς τους ανθρώπους χαζούλιδες, είναι τεράστια πλάνη. Γιατί σαφέστατα, στην τεράστια πληθώρα ανθρώπων που υπάρχουν, για να μην βάλω τους πνευματικούς νόμους, θα μείνω στους ανθρώπους, το ότι ο εγκέφαλός μας κατάφερε και έπλασε το ότι εμείς είμαστε ανώτεροι από αυτούς που βαφτίσαμε χαζούλιδες, είναι μια βαθιά πλάνη και μια έκφραση ασυνείδητου μίσους που όρισε το leveling, το πώς νιώθουμε αρκετοί και άξιοι. Φυσικά καταλαβαίνω ότι ο άνθρωπος αυτός δεν έχει επίγνωση και φυσικά δεν επιρρύπτω ευθύνες, παρότι χτυπάει στο παιδικό μου παρελθόν όπου αντί να μου εξηγούν με βάφτιζαν με παρατσούκλια κοροϊδευτικά. Έχω πλέον την ικανότητα να το χωρέσω και να το επεξεργαστώ, ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν πονέσει πάρα πολύ που για να μπορέσουν να υπάρχουν, όλα αυτά τα επεξεργάστηκαν μέσα από ένα πρίσμα ανωτερότητας. Όλα αυτά που πέρασαν τα επεξεργάστηκαν μέσα από ένα πρίσμα ανωτερότητας. Δεν το δικαιολογώ, καμία ανοχή στην κοροϊδία, αλλά μπορώ να το καταλάβω.